Ναι, πριν να τοποθετηθώ, επειδή ο κύριος Λοβέρδος τελευταία έχει ανοίξει την κασέτα του σταλινικού, πώς είπε, τη σταλινική, πώς το λέει, παρασυντάγματος και όλα τα υπόλοιπα, μια και υπερασπίζεται το αστικό σύνταγμα, λέει στο άρθρο 22: η εργασία αποτελεί δικαίωμα και προστατεύεται από το κράτος που μεριμνά για τη δημιουργία συνθηκών απασχόλησης όλων των πολιτών και για την ηθική και ηλική εξύψωση του εργαζόμενου αγροτικού και αστικού πληθυσμού. Κύριε Λοβέρδο, εσείς και οι κυβερνήσεις που υπηρετήσατε, τι κάνατε 1,5 εκατομμύριο ανέργους? Τι διασφαλίσατε? Για ποιο σύνταγμα μιλάτε? Το σταλινικό, όπως λέτε, σύνταγμα, στο άρθρο 1 έλεγε ότι απαγορεύεται εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Ποιο είναι πιο προοδευτικό? Μια και μιλάτε και έχετε πάρει την καραμέλα τώρα. Το άρθρο, το σύνταγμα εκείνο που εσείς κατηγορείτε, έλεγε ότι όλοι οι πολίτες δικαιούνται δωρεάν, ήταν το πρώτο διάταγμα. Αυτά τα πρώτα διατάγματα της Οκτωβριανής Επανάστασης. Δωρεάν υγεία, παιδεία, πολιτισμό κλπ. Και εφαρμόστηκαν σε εκείνες τις συνθήκες και με εκείνη την κατάσταση. Εσείς λοιπόν, σε αυτό το άρθρο 22, τι έχετε να πείτε στον ελληνικό λαό και στην νεολαία? Και εσείς και όλοι οι υπόλοιποι που υπερασπίζετε αυτό το σύστημα? Διασφαλίζετε την εργασία? Διασφαλίζετε αξιοπρεπή ζωή? Τι διασφαλίζετε? Και μιλάτε λοιπόν και κόπτεστε για το Σύνταγμα και το Σύνταγμα και το Σύνταγμα. Δεύτερον, άρθρο 15, προς όλους. Τι λέει λοιπόν το άρθρο 15? Τα είπε και ο κύριος Φωτσάκης. Ο άμεσος έλεγχος του κράτους κλπ. Έχει ως σκοπό την αντικειμενική και με ίσους όρους μετάδοση πληροφοριών και ειδήσεων, καθώς και προϊόντων του λόγου και της τέχνης, την εξασφάλιση της ποιοτικής στάθμης των προγραμμάτων που επιβάλλει η κοινωνική αποστολή της ραδιοφωνίας και της τηλεόρασης και η πολιτιστική ανάπτυξη της χώρας, καθώς και το σεβασμό της αξίας του ανθρώπου και την προστασία της παιδικής ηλικίας και νεότητας. Όλα λοιπόν αυτά τα χρόνια που κυβερνάτε οι προηγούμενοι και που λέτε και εσείς οι επόμενοι, αυτό γινόταν. Από το ράδιο και την τηλεόραση, έτσι δεν είναι? Αυτό δεν έκαναν όλα τα κανάλια? Αντικειμενική ενημέρωση, ποιοτικά προγράμματα και τα κρατικά μέσα. Αυτά δεν έκαναν? Και μιλάτε τώρα και κάνετε διαξυφισμούς. Για πέστε μας, κύριε Φορτσάκη, εσείς όταν ήσασταν στην κυβέρνηση, έτσι δουλεύαν τα κανάλια? Όλα λέω. Με βάση αυτές τις αρχές υποκρισία είναι. Η αρχή είναι μία. Πρώτον, υπεράσπιση της κυρίαρχης ιδεολογίας. Δηλαδή του ίδιου του συστήματος, του καπιταλισμού, του απάνθρωπου και βάρβαρου, που σήμερα οδηγεί την ανθρωπότητα στην κόλαση, σε όλες τις χώρες. Και εσείς λέτε ότι θα τον βελτιώσετε οι επόμενοι. Τον κάνετε διαφανή τώρα. Κοροϊδία για τον κόσμο δηλαδή. Δεύτερον, τα επιχειρηματικά συμφέροντα. Ποιοι είναι οι διαπλεκόμενοι τελικά που λέτε εδώ και δεν ονομάζετε? Ποιοι τα έχουν τα μέσα ενημέρωσης? Ποιοι κυριαρχούν? Δεν είναι αυτοί που έχουν τις τράπεζες? Δεν είναι αυτοί που είναι οι αφοπλιστές? Δεν είναι οι βιομήχανοι? Δεν είναι οι μεγαλέμποροι? Δεν είναι η ολιγαρχία, η οποία κάνει πολλά πράγματα και ιδεολογικά υπερασπίζεται δηλαδή τη βαρβαρότητα της κυριαρχίας της, γιατί αυτή είναι βαρβαρότητα και είναι, η λέξη δεν υπάρχει χειρότερη για να την πούμε. Και τι άλλο κάνει? Κατευθύνει στο βαθμό που μπορεί και τις ειδήσεις και τα πάντα και πουλάει και πολιτιστικά σκουπίδια. Για ποια προστασία? Δεν βλέπουμε τηλεόραση όλα αυτά τα χρόνια? Και τι έρχεται η κυβέρνηση και λέει τώρα? Ότι θα το άλλάξει. Τι θα αλλάξετε, κύριε Παπά? Δηλαδή τι, ξαφνικά θα αλλάξουν γραμμή όλοι οι επιχειρηματίες και θα υπερασπίζονται τα λαϊκά συμφέροντα ή τα δικά τους? Θα αρχίσουν να υπερασπίζονται ένα άλλο δίκαιο κοινωνικό σύστημα ή θα προσπαθούν με χέρια και με πόδια, όποιοι και όσοι έρθουν, να υπερασπίζουν την κυρίαρχη ιδεολογία, να προσανατολίζουν το λαό, να του πιπιλάνε το κεφάλι από το πρωί μέχρι το βράδυ, από όλους τους τομείς? Από όλους, από ιδιοσιογραφικά μέχρι πολιτιστικά, μέχρι και στις διαφημίσεις περνάει. Να τον ποτίσουν αν είναι δυνατόν από έμβριο όταν είναι. Όχι από τότε που αρχίζει και παρακολουθεί τηλεόραση και μέσα ενημέρωση. Θα το αλλάξετε αυτό? Όχι. Απλώς θα το δώσετε σε κάποιους άλλους. Θα αλλάξει λοιπόν αυτό το τοπίο. Άρα αυτή η συζήτηση κατά τη γνώμη μας είναι υποκριτική απέναντι στον ελληνικό λαό. Αν ο ίδιος ο λαός δεν έχει την εξουσία στα χέρια του, αν ο ίδιος ο λαός δεν ελέγχει τα μέσα ενημέρωσης, αν δεν είναι κοινωνική ιδιοκτησία, αν δεν κινούνται με γνώμονα τις λαϊκές ανάγκες, δεν πρόκειται να υπάρξει αντικειμενική τηλεόραση. Εμείς παλεύουμε μέσα από την κρατική, τουλάχιστον που υπάρχει μια παρέμβαση, να υπάρχει κάποιο καλύτερο τοπίο, αλλά δυστυχώς συνεχίζεται
η ίδια κατάσταση. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε.